Αλλά και οι καραμέλες όμως. Οι καραμέλες, κοίταξε, οι καραμέλες είναι αυτό που λένε. Βλέπεις. Είναι. Πειρασμός. Η σωματική μνήμη. Τη θυμάσαι αυτή την έκφραση σωματική μνήμη. Το πιτσιρίκι, ας πούμε, που πιτσιρίκια τις βλέπαμε και τρελαινόμασταν. Ναι. Και αυτή είναι κανέλα τώρα πρέπει να είναι τούτη εδώ. Κοίταξε εδώ. Είναι. Έχει. Κανέλα, φράουλα, μαστίχα, χείου. Είναι στρόμπερι, φράουλα, μπανάνα, βύσσινο, μέλι, τριαντάφυλλο, μέντα, πορτοκάλι, μαστίχα χείου, κανέλα, ούζο και μάντολες. Ναι. Είναι ας πούμε οι γεύσεις που έχω εδώ πέρα. Το παραδοσιακό καραμελάδικο, καραμελοποιείο, πώς να το πούμε, του κ. Κουτσουράκη. 100 χρόνια. 100 χρόνια φτιάχνουν καραμέλες. Ναι, έτσι, 100 χρόνια. Δεν έπαιξε γελάσε, κοίτα εδώ. Πολύ πράγμα. Για να συνδεθούμε. Μάριο Κωνσταντινίδη, να πάμε σε ένα γλυκό εργαστήριο. Έλα, Μάρια. Έλα. Διαφορετικά είδη φτιάχνει εδώ πέρα ο κύριος Κουτσουράκης, καραμέλας. Πραγματικά βρισκόμαστε στον παράδεισο της καραμέλας. Και θα σας δείξουμε όλη τη διαδικασία από την αρχή πώς φτιάχνονται οι καραμέλες εδώ πέρα. Γεια σας κύριε Κουτσουράκη, τι κάνετε? Καλημέρα κύριε Καραπουλάκη, καλημέρα κύριε Οικονομέα. Καλημέρα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας τιμήσατε. Έλα μωρέ, για τις καραμέλες που μας είστε μια ελληνική επιχείρηση. Όχι, ακούστε εδώ, επειδή όλα είναι κινέζικα πια σε αυτόν τον τόπο. Α, εντάξει. Ψάχνουμε με το φανάρι κάποιον να έχει μια ελληνική επιχείρηση και να παράγει κάτι το οποίο, εν πάση περιπτώσει, έχει μια. Εντάξει, γιατί όχι δηλαδή. Είμαστε μια βιοτεχνία κύριε Καμπουράκη από το 1920. Τώρα ο γιος μου είναι η 4η γενιά που τη συνεχίζει. Με την πρώτη επωνυμία του κυρίου Ιτζέ και του κυρίου Βαράτσα συνέχισα εγώ και τώρα ο γιος μου. Παππούς, πατέρας, εσείς και γιος, έτσι. Ναι. Εγώ ήμουν υπάλληλος και μου την άφησα την επιχείρηση. Ήταν τα καλύτερα αφεντικά που έχω γνωρίσει ποτέ στη ζωή μου. Ελπίζω να είσαι και εσύ καλό αφεντικό τώρα. Δεν άκουσα. Λέω να είσαι και εσύ καλό αφεντικό τώρα λοιπόν. Εντάξει, είμαι συνταξιούχος εδώ και 4 χρόνια. Αλλά βοηθάω το γιο. Για πέρα για τις καραμέλες σου λοιπόν. Οι καραμέλες είναι παραδοσιακές, τα υλικά είναι τα ίδια, χρησιμοποιούνται. Το μόνο που αλλάξαμε όλη τη βιοτεχνία, γιατί έχουμε μπει στο σύστημα ποιότητος ό,τι μας επιβάλλει ο ΕΦΕΤ, ναι. Δεν έχει αλλάξει τίποτα άλλο. Όπως τη φτιάχναμε όλα αυτά τα χρόνια, φτιάχνουμε και τώρα. Πώς τη φτιάχναμε ρε παιδί? Όσο μπορούμε την ποιότητα. Πάμε να δούμε λοιπόν. Να σας δείξουμε την πρώτη πώς ξεκινάει. Αμέ. Εδώ είναι το καζάνι που βάζουμε τα υλικά. Σήμερα κάνουμε μαστίχα χείου. Ωραία. Χωρίς ζάχαρη όμως. Κάνουμε όμως και με ζάχαρη. Τι βάζουμε εδώ πέρα, μέσα στο καζάνι, τι βάζουμε? Βάζουμε τη ζάχαρη και το αμινοσορόπιο. Τίποτε άλλο δεν είναι. Και μαστίχα γείου, γνήσια. Τίποτε άλλο. Αφού τη ζεστάνουμε λοιπόν, σε θερμοκρασία 150. Εδώ βράζει, ναι, και όταν πάει σε 150 βαθμούς, τη βάζουμε εδώ και της κάνουμε ένα βάγκουμ. Τι της κάνεις? Ένα βάγκουμ για να της πάρει τα υγρά όλα, τους ατμούς, την υγρασία που έχει από μέσα. Μάλιστα. Βάζουμε την καμπάνα εδώ από πάνω. Βάζουμε την καμπάνα, την κλείνουμε και κάνουμε ένα βάγκουμ, της παίρνει τα υγρά και μετά κάνουμε την επεξεργασία. Μπορούμε να προχωρήσουμε να τη δείτε τώρα. Για δείξε μας. Βάλτε τη να τη δούνε ο κύριος Καμπουράκης και ο κύριος Οικονομέα που μας τιμήσανε. Αυτή εδώ πέρα τώρα είναι η τελική μορφή όταν στερεοποιείται πλέον. Εδώ πλέον στεθεροποιείται, είναι έτοιμο το υλικό. Θα την τραβήξουμε έτσι και γίνεται πριν γίνουν καραμέλες, έτσι είναι σαν ζυμάρι, είναι κίτρινο και τώρα εκεί θα το χτυπήσει στο μηχάνημα και θα γίνει άσπρο, κύριε Καμπουράκη. Αυτό είναι το πιο ωραίο που θέλω να τραβήξετε. Για να δω. Να το δει ο κόσμος. Όλα γίνονται χειροποίητα εδώ πέρα. Όλα είναι χειροποίητα. Αυτό το μηχάνημα μεσολαβεί μόνο γιατί κουραζόμαστε. Παλιά το κάναμε αλλιώς. Παλιά το ζυμώνατε δηλαδή με το χέρι. Ναι, με το χέρι το τραβάγαμε. Τραγωδία ήταν αυτό βέβαια. Και αυτό δηλαδή τώρα, αυτή η επεξεργασία τι ακριβώς κάνει έτσι που το ζυμώνει? Αυτό παίρνει αέρα μέσα. Το υλικό παίρνει αέρα και θα την κάνει ολόλευκη. Αυτό εδώ θα γίνει λευκό τώρα σε λίγο. Ναι, θα τις δείτε, τις έχουμε και στην επεξεργασία την άλλη, θα τις δείτε τώρα. Λόγω του αέρα γίνεται αυτή. Λόγω του αέρα που παίρνει μέσα γίνεται άσπρη. Βλέπω πρέπει να έχει παλμό το παλικάρι, γιατί μπορεί να του φάει τα χέρια. Ναι, έχει δύναμη. Δουλεύει και πολλά χρόνια εδώ πέρα. Ναι. Είναι καλά τα παιδιά όλα που έχω. Κοίτα εδώ. Κοίτα διαφορά. Θέλετε να δείτε και πώς κόβονται τώρα? Περίμενε και τώρα τα ανακατεύεις όλα μαζί πάλι. Ναι, βέβαια. Για ποιο λόγο τα ανακατεύουμε? Αυτό είναι το ίδιο υλικό ακριβώς. Απλώς αυτό το βάζουμε απ' έξω για να είναι άσπρο. Μάλιστα. Για να έχει την ασπρίλα. Τίποτε άλλο. Κατά τα άλλα το υλικό είναι το ίδιο. Να σας δείξουμε και την άλλη επεξεργασία. Συγγνώμη, αυτό όπως είναι τώρα που είναι πολύ. Είναι πειρασμός, τρώγεται, μπορεί να πάρεις ένα κομμάτι και να το φας. Ναι, να το δοκιμάσω εγώ. Μόνο που καίει, Το τσίμπησε. Καίει, βέβαια, ζεματάει, όχι καίει.
Α, ζεματάει. Ναι, βέβαια. Μαστίχα χείου. Μαστίχα χείου, ναι. Αυτές κάνουν τεράστιες εξαγωγές στην Κύπρο, στην Αμερική, στη Γαλλία, παντού. Είναι η μαστίχα χείου η οποία δεν βγαίνει πουθενά αλλού στον κόσμο. Ναι, βέβαια. Εσείς καραμέλες. Και δεν βάζουμε εσάνς μέσα, βάζουμε τη γνήσια μαστίχα χείου. Εσείς κάνετε και εξαγωγές καραμέλες. Κάνουμε στην Αμερική, κάνουμε στη Γερμανία και λίγες στη Γαλλία. Ναι. Και δίνουμε και στα καταστήματα φορολογήτων ειδών που είναι οι καλύτεροι πελάτες μας και η καλύτερη επιχείρηση που υπάρχει στην Ελλάδα. Πολύ ωραία. Πόσες δηλαδή καραμπέλες βγάζετε το χρόνο, με τι παραγωγή έχετε? Δεν κάνουμε γύρω στα 1000 βαζάκια βγάζουμε την ημέρα. Δεν κάνουμε μεγάλες παραγωγές. 1000 βαζάκια 350.000 βαζάκια το χρόνο. Δεν είναι και λίγα. Εντάξει, δόξα τω Θεώ, εντάξει. Δεν έχουμε γίνει πλούσιοι. Ναι. Πάμε και για δείξτε μας τώρα δηλαδή. Εδώ να σας δείξουμε. Αυτό τι είναι τώρα πάλι, φωτιά? Αυτό είναι το ίδιο το υλικό, αυτό που βλέπετε εκεί που τραβάει το μηχάνημα. Ναι. Και το κάνει η μασούρη και το κόβει η μηχανή. Αυτή είναι όλη η διαδικασία. Σόπα, και έγινε καραμέλα, Αυτή που έχετε μπροστά σας τώρα, μία-μία, θα τη δείτε και στο μάρμαρο επάνω, εδώ στο ανοξίδωτο. Και μετά την ψήνεις, αυτή είναι έτοιμη. Όχι, είναι έτοιμη. Τώρα πλέον είναι έτοιμη. Αυτή είναι έτοιμη. Ξεραίνεται βέβαια, έτσι. Ξεραίνεται με το που πέφτει επάνω στο ανοξίδωτο, ξεραίνεται αμέσως. Μένει εκεί επάνω. Μένει η γυαλάδα της και κατευθείαν συσκευάζεται μέσα στα βαζάκια. Κατάλαβα. Το έχεις στη φωτιά και είναι ακόμα ζεστό και ευπλαστό και μετά. Με το που το βγάζεις και το πετάς στο σίδερο πάνω στο τζίγκο εκεί πέρα ξεραίνεται. Έλα ένα Σαββάτο να σε κάνουμε καραμελά εδώ, αφού τα είδες όλα. Ναι, καραμελά. Έλα, από εδώ και πέρα θα τη συσκευάσουμε τώρα. Ναι, στα γυαλιά θα τη δείτε πιο κάτω που συσκευάζεται. Το μόνο που μένει τώρα είναι απλά να τα βάλουμε στα βαζάκια, έτσι. Ναι, τώρα μπαίνουν στα βαζάκια, κλείνονται, μπαίνει η ετικέτα και αυτή είναι όλη η διαδικασία. Εσείς εδώ από πότε είστε, από τι ηλικία έχετε? Εγώ ήρθα εδώ 14 ετών. Δεν μου λες αυτό το μηχάνημα τώρα που έχουν τα παιδιά και το πατάνε και κόβει τις καραμέλες, πόσο χρονό είναι έτσι? Αυτό έχει έρθει από την Αμερική το 1920 ήρθε που άνοιξε η βιοτεχνία. Και είναι το ίδιο πράγμα. Είναι από μαντέμι σκληρό. Άλλα τέτοια εργαστήρια υπάρχουν εδώ πέρα? Όχι, δεν υπάρχουν. Όχι, δεν υπάρχουν. Μοναδικό. Σε αυτή την καραμέλα που βγάζουμε δεν τη βγάζει άλλος. Αυτό είναι από την Αμερική το μηχάνημα μου. Ναι. Δεν μου λες κάτι. Τι και τι η καραμέλα τώρα, επειδή θα πούνε ορισμένοι ότι είναι ανθυγιεινή για τα παιδιά, ας πούμε. Όχι, κύριε Καπουλάκη. Γιατί? Για πες μας. Γιατί είναι ανθυγιεινή? Ανθυγιεινά είναι αυτά που είπες προηγουμένως από εκείνες και που φέραν τα λάστιχα και γεμίσαν την Ελλάδα. Ναι. Η καραμέλα δεν έχει λίγη ζάχαρη μέσα και το άλλο είναι αμυλοσορόπιο από καλαμπόκι. Έπρεπε να του απαντήσεις άλλο πράγμα. Ανθυγιεινά είναι αυτά που λες. Έπρεπε να του πεις. Όχι, εντάξει. Να σου πω, δηλαδή, κάτσε 2 λεπτά. Για πες μας τι συστατικά, πραγματικά συστατικά έχει μια καραμέλα που δίνουμε στο πιτσιρίκι και την τρώει. Μπράβο. Αυτή που κατασκευάζουμε τώρα αυτή που έχεις εσύ, ναι. Ναι, που κρατάω στο χέρι μου. Ναι. Αυτή έχει ζάχαρη μέσα, ναι. αμυλοσορόπιο και μαστίχα χείου. Τίποτε άλλο. Το αμυλοσορόπιο τι είναι, γιατί εγώ δεν το ξέρω. Είναι ένα προϊόν που βγαίνει, η πρώτη του είναι από καλαμπόκι. Ναι, δεν έχει χημικά μέσα, δεν έχει. Όχι, τίποτε, δεν υπάρχουν χημικά. Μάλιστα. Με συγχωρείς. Εδώ όμως βλέπω κόκκινες, κίτρινες, πράσινες, πορτοκαλιές. Άρα έχουν χρώμα. Ναι, αυτή μπαίνει μια χρηστική ουσία που βγαίνει από κάποιο όστρακα της θάλασσας. Πανάκριβο. Να σου πω ότι έχει πάρα πολλά λεφτά. Και ξέρετε, το χρώμα δηλαδή δεν είναι χημικό. Όχι. Το γράφει, αν δείτε την ετικέτα απάνω, την έχετε μπροστά σας στο βαζάκι. Ναι. Αν δείτε την ετικέτα, το γράφει επάνω. Ναι. Προστική, δεν είναι, είναι τα χρώματα αυτά, μας τα έχει ο ΕΦΕΤ. Να σε ρωτήσω κάτι άλλο. Εσύ τρως καραμέλες τακτικά, δηλαδή το ζάχαρος εκεί πόσο είναι? Το ζάχαρο δεν είναι ανεβασμένο γιατί γυμναζόμαστε εδώ, κύριε Καμπουράκη, όλη την ημέρα. Ζυμώνεται όλη μέρα, Δεν βλέπεις, είμαστε μπρατσωμένοι όλοι. Αυτό εδώ που τα λέμε. Η γυμναστική είναι το. Ναι. Να σας πω τώρα κάτι άλλο. Αυτό το βαζάκι, για να έχουμε και μία ιδέα, πόσο το πουλάτε εσείς και πόσο πουλάτε στα μαγαζιά? Τώρα μου βάζεις σε δύσκολα. Σου βάζω δύσκολα, Τώρα ναι, με βάζεις σε δύσκολα. Εμείς το πουλάμε φθηνά, κύριε Καμπουράκη, αλλά δυστυχώς η αγορά πουλάει ό,τι θέλει ο καθένας. Δηλαδή, εσύ το πουλάς, ας πούμε, σε μία αλφα τιμή και πόσο βγαίνει, πάει στα μαγαζιά, 3 φορές πάνω? Όχι. 2? Όχι. Βάζουν ένα 30%. Δουλεύω πολύ με την τουριστική αγορά. Γι' αυτό σου είπα ότι και δουλεύω με τα καταστήματα φορολογήτων ειδών που εκεί βάζουν ένα μικρό ποσοστό επειδή περνάει όλος ο τουρισμός της Ελλάδος από εκεί. Γιατί οι τουρίστες αγοράζουν καραμέλες? Ναι, το 60% της παραγωγής το δίνουμε στον τουρισμό το καλοκαίρι. Μα φέτος θα έχεις πρόβλημα λοιπόν.
Και να μην κάνετε, να λέτε καλά λόγια για τον τουρισμό, για την Ελλάδα μας. Θα πάει πάρα πολύ καλά ο τουρισμός φέτος, αλλά πρόβλημα θα έχουμε. Αλλά δεν θα έχουμε τουρίστες. Δεν θα έχουμε τουρίστες πολλούς. Μακάρι να έρθουν και περισσότερα από πέρσι. Εμείς έχουμε κάνει έκκληση να έρθουν τουρίστες και τουρίστριες εδώ. Λοιπόν, καλά λόγια λέμε. Ναι, λέμε, οι Έλληνες είναι σαν καραμέλες, γλυκοί σαν καραμέλες. Μπράβο. Σ' άρεσε αυτό, Ναι, καλό. Λοιπόν, να σε καλά, σε ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Καμπουράκη, κύριε Οικονομέα. Καλημέρα σας. Ας σου στείλουμε το βίντεο αυτό να το έχεις, Ανθίμιο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και να έρθετε ένα Σαββάτο εδώ να μας δείτε. Θα έρθουμε να φτιάξουμε καραμέλες. Έγινε. Χαιρετούμε. Χίλια ευχαριστώ. Τίποτα, λίμον. Λοιπόν, να λέμε καλά λόγια. Έχει δίκιο τώρα. Να λέμε, τι να λέμε. Ελάτε τουρίστες εδώ. Εμείς δεν μας ακούν. Άμα ήταν στο χέρι μου, εγώ θα έφερνα. Τι. Τουρίστες, πολλούς. Τουρίστες ή τουρίστριες. Και τουρίστριες και τουρίστες. Δεν έχει σημασία. Τι σας πειράζει να γεμίσουμε τουρίστριες. Εμένα όχι. Τα φέρνουν το συνάλλαγμα. Αυτό έχει στο μέλλον στο συνάλλαγμα.